Και με μένα θα πίνεις να συμπληρώνει. Τι είναι βέβαια. Γιώργο. Κάτσε να κοστεί Γιώργο. Βίντεο. Δηλαδή νομίζετε κατάλαβα το κατάλαβα. Για να σε ξενερώσω, του Παπαντάου 2-2. Το ξενέρωσε, εδώ. Την κομμάτα δευτέρα, αυτή που γράφει. Το βρίσκω εγώ, 2-2, τίποτα. 2 πάντα 2. Μην έκλεισε αυτό. Βέβαια, στο YouTube. Καλής ακοστή, κύριε Πίτα. Αλλά προβαθμίζεται, παιδιά. Πείτε αυτό είναι ο μαλάκας.